14 Ιουνίου σήμερα και ξεκινάμε για canyoning στο φαράγγι της Καλυθέας στην Κορινθία. Αφήσαμε πίσω μας το κλεισάκι του Αγίου Λουκά. Το φαράγγι είναι περίπου 6 ώρες. Από εδώ βλέπουμε το φαράγγι, το οποίο χωρίζεται σε δύο μέρη. Ο ήχος του νερού είναι καταπληκτικός. Στο βάθος βλέπουμε το φαράγγι που θα διασχίσουμε. Εντάξει, το οποίο είναι υπέροχο και σε καλεί να το ζήσεις. Θα περιστάσεις και επόμενες.